Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα Freestyle Reacts. Yes, sir. Όπου σήμερα έχουμε ένα δίσκο που τον περιμένουμε εδώ και πολύ καιρό. Τον καλεσμένο τον ξέχασες. Μετά ρε μαλάκα. Υπάρχει πλάνο. Είναι ένας δίσκος ο οποίος από ό,τι έχουμε ακούσει και θα πούμε γιατί έχουμε ακούσει. Ακούγεται από το μέλλον, ακούγεται τελείως διαφορετικός από αυτά που έχουμε ακούσει μέχρι στιγμής, τουλάχιστον στην Ελλάδα και φέτος. Είμαι ο Δημήτρης και φυσικά δεν θα είμαι μόνος μου και σε αυτό το Reacts. Έχω μαζί ένα γνώριμο πρόσωπο. Άμα είναι γνώριμο πρόσωπο για εσάς, είστε γαμάτοι. Λίλ Σάρ, κυρίες και κύριοι, τα σωσαρίς. Επιστρέψαμε. Πήγαμε πριν λίγες μέρες στο listening party που είχε ο Χοκάρας εδώ πέρα στο arcade. Και έβαλε όλο το δίσκο. Μπάσκετ, δεν ξέρω αν έβαλε όλο το δίσκο. Έβαλε όλα τα τραγούδια σίγουρα. Τώρα, αν τα έπαιξε ολόκληρα, δεν ξέρω. Θα το δούμε. Αλλά αυτό. Η διάρκεια του μικρή φαίνεται πάντως, οπότε λογικά έπαιξαν όλα. Πώς σου φάνηκε και το event και ο δίσκος από αυτά που έχεις ακούσει? Κοίτα, γενικά δεν θυμάμαι τίποτα. Οπότε θα είναι όντως genuine το reaction. Καλά, ισχύει. Εντάξει, δεν ήταν ότι έπαιζε. Απλά έπαιζε από ηχεία, ξέρω εγώ. Ναι, και σε κάποια φάση είχα φύγει κιόλας, οπότε είχα χάσει κάποια. Γενικά το vibe ήταν γαμάτο εκεί πέρα. Ήταν πολύ δυνατό από ό,τι θυμάμαι το project. Shout out σε όλα τα παιδιά εκεί που το διοργάνωσαν και όλα αυτά. True story. Shout out στον Bossy που έσκασε με μαύρο πουκαμισάκι και βελούδινο από πάνω σακάκι, λες και πήγε στον καρά. Shout out στον Ορφέα που έσκασε το Γίζου. Ναι, ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Κάντε subscribe. Είμαι full έτοιμος. Θα πούμε τα expectations. Ναι, πες μου τα expectations σου. Θέλω να χαθώ. Ναι. Αυτό θέλω. Ισχύει. Τι πίνεις εκεί? Πίνουμε εδώ πέρα. Δεν είμαστε δε sponsor. Σίγουρα οπότε όχι. Δεν λέμε τι πίνουμε. Ενεργειακό ποτό. Okay. Welcome to the future, Hawk, σε παραγωγή του Ορφέα. From the fifth dimension. You have never incarnated. 5D. So actually, everything's happening. Welcome to the future. Το σταματάω, μήπως έχει transition. Yeah, εντάξει, γάμισε. Κάνισε το vibe. Αυτό είναι αυτό. Ένα ωραίο intro. Και έρχεται και καλοκαιράκι τώρα. Υποτίθεται πάλι βρέχει. Είχε το πρωί 100 βαθμούς να πούμε και τώρα βρέχει πάλι. Πάμε κατευθείαν στο δεύτερο τραγούδι 5D. Πάλι σε παραγωγή Ορφέα. Για να δούμε άμα θα έχουμε transition επιτέλους. Σε κάθε reaction σταματάω τα τραγούδια. Μπας και έχει transition και δεν έχει πουθενά. Στο Libertà δεν είχε, έτσι. Όχι. Έχω την εντύπωση από το listening party ότι αυτό θα έχει κάτι. Για να δούμε. Ουφ. Είχε άλλα μάγκο σε λίγο. Μάγκο σε λίγο, φταίει το player λογικά. Βαζώ τα φράγκα στη σειρά. Αυτό μου κόστησε πολλά. Ψάξε να βρεις τη διαφορά. Η πουτάνα σου δεν μ' αφορά. Είμαι στη γύρα σαν τα Beyblades. Big money, big paydays. Τρίτο μάτι σαν του Yuki. Αυτά είναι πράντα, όχι Palm Angel. Είναι δικιά μου η εταιρεία. Κι αυτό τζελάτο έχει iced tea. 10 κάπου για τα Nikes. Αυτή μου να ρανε spicy. Αυτά τα flows δικά μου. Νέα γενιά rappers 5D. Προστασίες και divas. Γαμημένες συνθήκες. Λαμό για κομπίνες. Είναι όλα custom, όχι IKEA. Ξέρεις ποιος είχε την ιδέα? Το ένα χέρι είναι η Vitalo. Γυρνάω τον πάφο στον Ορφέα. Αυτά τα νάπο δεν είναι τράπεζα. Έγινε και live. Όχι πώ. Έφυγε χθε με ένα δικό μου λέει. Εγώ δεν ξέρω, εγώ δεν είδα. Σπάω ακόμα με το president. Την είδαν όλοι γκρι καλιέντε. Αλλάξαμε όλη τη βιομηχανία. Κι όλου του ράπερ με το μέντε. Αλήθεια λέει. Στην φύλλα τη χαμιόμαστε με θεατόνιση. 10 κάπου για τα Nikes. Αυτή μου να ρένε spicy. Αυτά τα flows δικά μου. Νέα γενιά rappers 5D. Λόγια, σκύλε, όπλα, δίλε. Καταφέραμε μαλάκα. Περάσαμε και δεν μας είδε. Αυτό που έχω να πω, ρε φίλε, είναι ότι αυτό που έχει ο Hawk και που δίνει γενικότερα είναι στυλ. Και αυτό το τραγούδι ήταν απλά στυλ, ρε φίλε. Ισχύει, ήταν vibe. Τι και μου είπες ότι σου θύμισε? Το Fuck Sleep okay. Του A$AP Rocky στο ρεφρέν εκεί που λέει Fuck Sleep. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, οκ. Όχι, δεν λέμε κάτι. Μπρο, άρρωστο μπάσο στην αρχή. Άρρωστο. Παραγωγή γενικότερα. Φοβερή, εντάξει, Ορφέας. Τι να λέμε, τι να πεις για αυτό το παιδί, τι να πεις. Άλλο πράγμα, άλλος ήχος για Ελλάδα. Μας έχει κάνει transform αυτή γενικότερα τη στιγμή. Εγώ πάρα είμαι πολύ... πάρα πολύ καλά. Μπρο, αυτό έχει πάρα πολύ καλό production από ό,τι φαίνεται. Το τρίτο τραγούδι, Salvador Dalí, πάλι του Ορφέα η παραγωγή. Σε όλα είναι. Όχι. Okay. Μετά έχει κι άλλους, εντάξει. Επιστρέφει. Ναι. Πάμε λίγο. Σαν τα όσο τα λύκες στο La Casa de Papel. Είμαστε μόνοι, μπλέκομαι ό,τι σκοτώνει.
ηχητικό. Αφεντικό σαν το λεκτικό. Δεν είμαι ράπερ, μα CEO. Ζεντιμόν, λάγα ζεστό. Είναι όλοι πίσω, λίτε κατά. Σπίνω ποτό με νοφί με τα φλάκα. Συνεχίζεται δίπλα μα. Τι μελωδία είναι αυτή, ρε μαλάκα. Πρόσκασε και το γαλλικό του. Ναι, το. Κάτσε το τραγούδι. Στο Earth Power, πώ το λέγαν. Peace the Resistance, αυτό δεν ήταν. Ω, λε να ήταν. Νομίζω αυτό ήταν. Προοικονομία, φίλε. Νομίζω, ναι. Ναι, αυτό ήταν. Αμάν, αχ, προοικονομία. Έκανε μαθήματα γαλλικών το παιδί. Πάμε. Demon, la resiste. Είναι όλοι πίσω, λίτε κατά. Σπίνω ποτό, με ενοχλούν τα φλάς. Ποιος είναι και κάθεται δίπλα μας. Τι τρέχει μικρή λακιά, μίλα μας. Μην τους φοβάσαι, είναι φίλοι μας. Ανάβω τσιγάρο, κοιτάω την οθόνη. Σκεφτόμαι πως όλα τα κάναμε μόνοι μας. Λογαριασμοί που πληρώνουμε μόνοι μας. Δώδε σε παίρνει πουτάνα, είναι η πόλη μας. Για πάμε. Είναι 20 λεπτά πριν αλλάξει ο χρόνος, ε. Okay. Είμαι με το Βάγκο, βάζουμε βενζίνη. Κάτι έκανε τα αγόρια από την Κατερίνη. Από τα αριστερά τον ήλιο, δεξιά σελήνη. Με συγχωρήσαν, σε ψυχοπλακώνω. Μα πιο καλή μου ζωγραφιά είναι όταν μου τζουρώνω. Ακόμα είμαι στο δρόμο, εσένα θέλω μόνο. Ακόμα είσαι στο μυαλό μου μόνο όταν καβλώνω. Τι μας τα κάνει αυτά. Ωρε μαλάκα. Φίλε, νόμιζα ήταν διαφορετικά τραγούδια αυτά τα δύο. Ναι. Γιατί θυμάμαι ένα ωραίο switch. Ναι. Αλλά ναι. Είναι το ίδιο. Γαμάτο. Ναι. Δεν περίμενα να ακούσω Detroit Beat. Το είχα ξεχάσει από το party. Δεν περίμενα να ακούσω Detroit Beat να το πατάει ο Hawk. Γάμισε. Εντάξει, το πρώτο είναι το νέο Waver, φίλε. Ναι. Δηλαδή δεν ξέρω αν άκουσε που έβγαλε ο Bad Bunny, ας πούμε, το τραγούδι. Το άκουσα. Είναι το καινούριο Wave. Το καβαλάει. Το καβάλισε τέλεια. Το καβάλισε. Τέλεια. Εντάξει, oh, τι μαλάκα, να πεις. Τι beat switch ήταν αυτό. Ναι. Ακραίο. Καλά η μελωδία στο πρώτο part. Με γάμισε. Ναι. Με γάμισε. Και αυτό φίλε. Μου φέρνε λίγο ένα τραγούδι, το sticky του Drake, φίλε. Ναι, είναι ίδιο στυλ, αλλά ναι, πάλι δεν μπορείς να πεις ότι έχει κλέψει κάτι, ας πούμε. Όχι ρε μπρο, δεν λέω εγώ τέτοια πράγματα. Α. Απλά ό,τι μου θυμίζει, ας πούμε, γενικά. Ναι, ισχύει. Δεν ξέρω καν πώς λέγεται αυτό το είδος, γιατί δεν ήταν, ας πούμε, δεν είναι house ακριβώς. Όχι. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγεται, αλλά ναι. Είναι κάτι καινούριο. Mm-hmm. Θα μας το γνωρίσουν τα παιδιά. Επόμενο τραγούδι, νούμερο 4. Μόνα Λίσα, σε παραγωγή Mike G. Μήπως είναι και Ορφέας. Όχι, Mike G. Ωραία, πάμε. Είναι αυτό τώρα, ρε μαλάκα. That's different. Baby, δεν γλιτώνεις από μένα. Κάθε βράδυ σκέφτομαι ότι είσαι εδώ. Πες μου τι θέλεις από μένα. Πόσο κι αν βγάλω νιώθω κενό. Έχω κουραστεί εντελώς να ακούω τη γνώμη σου. Έχω κακές εμπειρίες, δεν με νοιάζει η συγγνώμη σου. Ψήλω στα αρχίδια μ' αν με κράζουνε στην πόλη σου. Μόνο μαζί μου δεν πιάνεις το πορτοφόλι σου. Πως δεν σταμάτησα να βγάζω ακόμα. Ότι πίνω σαν γουρούνι, συνέχεια γίνω με λιώμα. Ότι γουστάρω να τελειώνω στο στόμα. Και πως σου έβγαλα την αρρώστια που έκρυβες τόσα χρόνια. Baby, δεν γλιτώνεις από μένα. Κάθε βράδυ σκέφτομαι ότι είσαι εδώ. Μου λες να βρω κάποια άλλη για τα κυβικά μου. Να αντέχει την τρέλα μου, να νιώθει την παρανία μου. Μες στο χείλο στον κρεμό όλη μέρα. Θέλω να κόψω κι όλο βρίσκεται μπροστά. Πρόκειται να εξομολογηθώ, τίποτα μη ρωτάς. Αυτό να πεις ψέματα κάπου, καλύτερα μη μιλάς. Είμαι αυτοδημιούργητος, δεν κολλάμε σε εμπόδια. Κι αν πας θα πέφτεις πάνω μου, σταματάς αδιόδια. Συνέχισε το δρόμο σου, τα λέμε στα επόμενα. Baby, δεν γλιτώνεις από μένα. Κάθε βράδυ σκέφτομαι ότι είσαι εδώ. Πες μου τι θέλεις από μένα. Όσο κι αν βγάλω νιώθω κενό. Μιλάει για τη Μόνα Λίζα του. Ωραίο, ναι. Όντως. Εντάξει, άλλο στυλ. Όχι κάτι τόσο groundbreaking, μαλάκα φαντάσου. Ναι. Να λες αυτό το πράγμα, τέλος πάντων. Αλλά και πάλι ήταν πολύ γέρο. Πολύ ωραία τραγούδισε. Κάτσε ρεφρέν. Μελωδικό. Ναι, μέχρι στιγμής τέλειο. 4 στα 4. Για το επόμενο είμαι πάρα πολύ hyped. Και το. Ναι, γιατί το θυμάμαι πολύ γαμάτο. Από το listening party με Μπόσικαν. Και σε παραγωγή Baghdad. Εκεί σκάει μπροστά ο Μπόσι και βλέπω, ξέρει τα lyrics του Hawk. Ναι, εντάξει, τελείωσε. Θα σκάσει το παλιγάρι. Αρχικά να πει κάτι να πούμε ότι τα features σε αυτό το δίσκο δεν θα τα περίμενες να δεις ένα δίσκο και τα τρία. Αυτό ήθελα να σου πω. Κανένα από αυτά τα τρία δεν θα περίμενα, η αλήθεια είναι. Πόσο μάλλον και τα τρία μαζί. Εντάξει, ο Μπόσκα με το Χόκα έχουν και άλλα τραγούδια. Με το Μικάπα. Με το Μικάπα δεν έχουν, νομίζω, δεν θυμάμαι. Εντάξει, Σουλή είναι νέο αίμα, είναι άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα, τελείως. Θα τα πούμε μετά όταν έρθει η σειρά του. Υπομονή. Αλλά ναι, με Μπόση πάμε να ακούσουμε λίγο. Νούμερο 5, Γκέτο. Sky, ξέρεις, έχει ένα, αυτό, είναι αυτό ρε φίλε. Σε βάζει στο vibe του κατευθείαν. Αυτό που έλεγε ο Γιώργης για το Σαντάμ όταν ακούγαμε το Hard Power.
Exactly. Θέλω να πω κάτι πριν που το ξέχασα, που τραγουδούσε στο Μοναλίσα περισσότερο και εδώ, αλλά ναι. Ότι ξέρω από έμπιστες πηγές ότι σε όλα τα τραγούδια είναι ένα κανάλι μόνο η φωνή του. Δεν έχει ούτε δεύτερα vocals, ούτε adlibs, ούτε τίποτα. Ούτε adlibs. Ούτε adlibs. Το άλλο που είπες δεν το ξέρω, αλλά τα adlibs ναι. Ακραίο. Το ξέρω από πρώτο χέρι. Δηλαδή τι, τα τύπου adlibs που έχει τα έκανε επί τόπου. Ναι. Okay. Είναι ένα πράγμα. Και ναι, είναι αρκετά εντυπωσιακό. Γιατί αν το σκεφτεί, α πούμε, οι περισσότεροι έχουν 3 και 4 κανάλια φωνή, α πούμε, για ένα τραγούδι που ειδικά όταν τραγουδά. Τραγούδι νούμερο 6, Trap Stars. Και πάλι σε παραγωγή Baghdad. Ένα μικρό τραγούδι, 1:27. Τα περισσότερα είναι μικρά. Ναι. Δεν είναι ότι το έχω πάρει χαμπάρι ότι είναι όχι, μικρά. Όχι, είναι όσο πρέπει. Είναι ναι. Όσο φίλε. Δεν κοιμάμαι για μήνες. Χάλι μέσα σε φίλες. Ακολουθούν ότι γράφω. Τραμψάρες, δίλες. Business, φήμες. Μέσα στο payroll. Αφήνω σημάδια μου ότι ηχογραφώ. Ακόμα γράφω και μιλάω την αλήθεια. Μετά τα 30, πες μου τόσα χρόνια. Όσα και να βγάλω θα λένε τα ίδια. Μάτια παντού, μα κάνω πως δεν βλέπω. Βγάζω πολλά, μα κάνω πως δεν έχω. Με ξέρουν παντού τόσα χρόνια στο payroll. Μου τρώνε τις μπάρες, μου τρώνε τα styles. Μα φέτος δεν παίζω, θα φάνε την πούτσα. Trap stars, dealers, φράγκα, business, φήμες, κομπίνες. Ακόμα μέσα στο payroll. Trap stars, dealers, φράγκα, business, φήμες, κομπίνες. Ακόμα μέσα στο payroll. Αφήνω να παίξει και το Blue Iguana και τα σχολιάζουμε μαζί μετά. Πάμε τώρα ρε μαλάκα. Πάμε με την κομματάρα. Ό,τι πιο αυθεντικό και ό,τι πιο τοξικό. Μα γαμίσω ένα βράδυ όλη η πόλη το ξέρει. Θέλει να την πάω βόλτα, κοιτάει το φεγγάρι. Αγκαλιά στο κρεβάτι, πια μόνη δεμένη. Της αρέσει η βρωμιά να την έχω δεμένη. Λέει πως είναι ερωτευμένη. Ό,τι πιο αυθεντικό και ό,τι πιο τοξικό. Σας δώσω τον Ορφέα. Γαμίσω ένα βράδυ όλη η πόλη το ξέρει. Θέλει να την πάω βόλτα, κοιτάει το φεγγάρι. Αγκαλιά στο κρεβάτι, πια μόνη δεμένη. Γεια σου, φύγε τώρα, baby. Είπα πάρε ρεπό. Κλείσε εισιτήρια. Θέλω απλά να φύγω από εδώ. Μη μου δίνεις υποσχέσεις, μη μου λες αγαπώ. Be it is, what it is, δεν έχω κάτι να πω. Smoking on a weekend like usual. Ζούμε στον παράδεισο του Κούλιο. Όλη δική μου μέσα στο πάρτι είναι φρούρι. Γκάγκστερ. Ό,τι πιο αυθεντικό και ό,τι πιο τοξικό. Μα γαμίσω ένα βράδυ, όλη η πόλη το ξέρει. Να την πάω βόλτα, κοιτάει το φεγγάρι. Αγκαλιά στο κρεβάτι, πια μόνη δεν με. Cheers. Ωρε μαλάκα. Πες μας το backstory γι' αυτό. Εντάξει, αυτό είχε λικαριστεί, το έχουμε ακούσει σχεδόν ολόκληρο από καιρό τώρα. Δηλαδή, σαν single για μένα έχει λειτουργήσει τον Blue Iguana. Και έχει και το vibe όλου του δίσκου, δηλαδή. Εντάξει, όλη τη χρονιά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένο με του δίσκου του ελληνικού που έχουν βγει. Αλλά τέτοιο αυτό... πράγμα δεν έχει βγει. Out of this world. 5D. Άλλο πράγμα, μαλάκες, άλλο πράγμα. Στυλ ρε πούστη. Φινέτσα. Προχωράμε. Τραγούδι νούμερο 8, Κάρμα. Το ξέρουμε όλη μέρα στο αυτοκίνητο. Νευριάζει που δεν πιάνω καν το κίνητο. Αυτό που ήθελα δεν ήταν σωστό για σένα. Και αυτό που θέλεις τώρα δεν είναι σωστό για μένα. Είναι όλα προκαθορισμένα, όλα μελετημένα. Δουλεύω πιο πολύ. Πίνω ένα γάρο με το κρού, βάζω κρασί, αράζω. Κοιτάω την Ακρόπολη. Χρήματα και αριθμοί. Είμαι ορκισμένο στο παιχνίδι. Μου ζητάς να ζήσω μια κανονική ζωή. Δεν θέλω δράμα, φυλακή, δεν θέλω σύνορα. Φταίμε κι δυο απλά. Άμα πνιγούμε φταίμε εμείς που κολυμπάμε όχι τα κύματα. Δεν το πιάσα στην αρχή. Πώς το είπα, άμα πνιγούμε φταίμε εμείς όχι τα κύματα. Γαμάτο. Φταίμε εμείς που κολυμπάμε όχι τα κύματα. Ναι. Θέλω να πω ότι χρειάζεται και ένα τέτοιο track. Εντάξει. Ρε φίλε, ξέρεις τι, ζωγράφισε στην αρχή ειδικά έτσι ωραίες εικόνες. Εύκολες δηλαδή. Τι. Αλλά τις είπε με έναν τρόπο που ήταν έτσι smooth και το έκανες όλο εικόνα στο μυαλό σου που άραζε και τα λοιπά και τα ναι. Λοιπά. Πιο ανθρώπινο τραγούδι, ρε παιδί μου. Ναι, ναι, ναι. Πολύ καλό. Chill vibes. Ναι. Τραγούδι νούμερο 9, Diva, Fit Suli, shout out. Το να βλέπεις Suli και μετά μη κάθα σε ένα δίσκο είναι τέλειο. Αυτό θέλω. Το είδες. Το είδα να συμβαίνει. Λείπει ένα τραγούδι εδώ ανάμεσα. Έτσι άκουσα. Δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχει κάπου ξέρω. Στο Instagram την έχει τη φώτο, για δες λίγο. Ήταν 12 στην αρχή. Νομίζω ήταν 12. Μπορώ να το σκάσει later. Okay. Αυτή την εντύπωση έχουμε, δεν είμαι σίγουρος, αλλά ναι, εντάξει. Στο listening party το ακούσαμε αυτό, ναι. Αυτό που λείπει. Όχι, δεν ξέρω. Δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι καθόλου. Κάτι παρόμοιο είχε γίνει και με το Libertà που είχε βγάλει πιο μετά το τραγούδι με τον Ιμιούν. Αλλά δεν ξέρω, μπορεί να γίνει κάτι αντίστοιχο τώρα και ναι. Άλλη. Νούμερο 9, Diva με Σουλή. Το θυμάμαι λίγο. Από ό,τι θυμάμαι, είναι ο Χοκ να πηγαίνει περισσότερο στο στυλ του Σουλή. Πάμε να δούμε. Δεν θυμάμαι ακριβώς όμως. Σε παραγωγή Ορφέα. Χι Ορφέα. Παίζω μόνο για το cast, δεν παίζω για τη νίκη. Σε φτύνω στην Αθήνα, σ' αγαπώ στη Θεσσαλονίκη. Από πάνω μου σχορεύει το κασέρι. Η γκόμενά τους, η μάνα τους.
Δεν ήτανε στα πλάνα του, του τρώμε τη δουλειά. Έπειτα πίνουμε τα φράγκα του. Γάμω την πουτάνα μου, ικανότητα. Σαν το φίδι με στα βλάκι, τόσο υγρό, απλά τσουλάει. Δεν απαντάει. Σου είπε ότι κοιμόταν, μα εξαιρέσει που στον ρουφάει. Δεν έχει κρίματα, ούτε πιστοτική. Wow, wait, τι αρώμα φορά. Στο γελέντε, baby girl. Ρουφά το σιγά. Δεν ξέρω, δεν είδα. Το μουνάκι είναι χρυσό, ή έχω τ' άγγιγμα του μίδα. Ωoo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 o
Τέλειο, λοιπόν, πάμε λίγο πίσω για να ακούσουμε πώς μπαίνει ο Σουλή, γιατί το χάσαμε. Σήμερα νιώθω ρομαντικός, της άφησα του λείπα. Έφυγα από το κλαμπ, δεν κουστάρω και κάπνισα βολίσκα. Baby, θέλω μόνο το κεφάλι, κάνω σαν χωρίς. Σας τα έλεγα μα εσείς το βιολί σας, κάνατε σαν ορχήστρα. Τσάλα ρούλης, μένει στο σώμα μου, είμαι certified junkie. Κάνα έχει κόλλημα με μπανάνες, είναι certified mind. Σούλη μόνο σε ρούχα και φούντα. Σκάω με κοσμήματα, ρούχα ακριβά, είμαι θηλυπρεπής. Συνήθως τρίβω μόνος μου, μπρο, είμαι σωστρεφής. Δεν υπάρχει αγάπη, με πιες αυτό, θα ερωτευτείς. Λέει, είναι η πρώτη της φορά, δεν πρέπει να την κρίνω. Νομίζω λέει ψέματα. Μόλις πληρώθηκα με τον γκάνγκ για κάποια δέματα. Δεν θέλω μεγάλο σπίτι, θέλω μεγάλα στρέμματα. Μάγκες, σκάνες ανέκθεση, έχουν πολλά θέματα. Μαλάκα. Έχει μπάρες το παιδί, ρε φίλε. Ό,τι και να πεις, ό,τι και να πεις, έχει μπάρες, μαλάκα. Μαλάκα, κοίτα, το delivery μ' αρέσει. Είναι ιδιαίτερο, ρε φίλε. Ναι. Είναι ιδιαίτερο. Offbeat, αλλά ναι, κατάλληλα offbeat. Που ακούγεται και γουστάρεις. Μ' αρέσει. Συμφωνώ, okay, συμφωνώ. Δεν έχω ακούσει πολύ Σουρλή, φίλε. Μόνο χθες που μου τον είπε. Αλλά ναι, οκ. Okay. Έχω αρχίσει να είμαι φαν. Για μένα είναι ο Έλληνας Lil Yachty, φίλε. Χωρίς να θέλω να τον περιορίσω. Ήθελα να το πω. Είναι ο Έλληνας Lil Yachty. Γιατί, ας πούμε, πώς βλέπεις. Που ήταν στο. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Το Quality Control Lil Yachty. Που, ήταν, που είναι τον Μίγκος η δισκογραφική. Τον Μίγκος. Που είναι το μεγάλο όνομα, ας πούμε, η Μίγκος. Και πάντα, ας πούμε, τον έκαναν praise Μίγκος ότι ο Lil Yachty γαμάει και τέτοια και όλα αυτά. Και εντάξει, έχει και χιτάρες προφανώς. Και κάτι αντίστοιχο κάνει ο Light τώρα, ρε φίλε. Που είπα, ας πούμε, στον Κονίλο ότι ο αγαπημένος μου ράπερ είναι ο Σουλή. Οπότε, ναι. Shout out, περιμένουμε πράγματα. Μαλάκες. Έχει κάποιο project ο Σουλή. Έβγαλε ένα EP τώρα πρόσφατα. Δεν ξέρω αν έχει άλλα. Δεν θυμάμαι. Okay. Αλλά ναι, κάτσε να δούμε βασικά. Ναι, έχει και ένα album το 21. Ναι, έχει αρκετές δουλειές. Θα κάνουμε και αυτό λίγο dive. Στο δίσκο του Kidza έχει γαμάτη συμμετοχή. Συνεχίζουμε λοιπόν. Καταλαβαίνω γιατί να μην αρέσει σε κάποιους, ρε φίλε. Αλλά σκεφτείτε το. Σε όλο το δίσκο κάνει κάτι καινούριο. Κάνει πράγματα που δεν τα έχουμε ακούσει στην Ελλάδα. Κάτι αντίστοιχο είναι και Σουλή. Τραγούδι νούμερο 10, Smooth Criminal, Fit Micro Sclef. Ένα μπαρ έχω κρατήσει. Το θυμάμαι από τέλειο. Αυτό. Πάμε να δούμε, σε βαργογή Ορφέα. Από όλο το listening party έχω κρατήσει μία μπαρ ατομικά. Από μόνο αυτό θυμόμουν. Πετε μου μετά, γιατί δεν θυμάμαι. Όλοι από τα streets, όλοι από τα streets. Όλοι μας κοιτάνε σκάμε την Καστήλ. Δεν χρειάζεται να πούμε, ξέρεις ποιοι είμαστε εμείς. Αραχτή στον καναπέ, είμαστε άνετοι. Έχουμε μάτια παντού, ξέρουμε πόσα βγάζεις. Γνωρίζουμε το που τα κρύβεις, ξέρουμε που τα στάζεις. Είναι τόσο εύκολο πλέον να γαμίσω. Να τη φέρω στο σπίτι, να την πάρω από πίσω. Με παίρνουν τηλέφωνα, με μπράβους προκαλούνε την τύχη μου. Μπήκα να βρουν λεφτά μες στο σπίτι μου. Πώς πληρώνω αυτά τα ρούχα, πώς αντέχω τον νίκη μου. Τους ουσαλιταράδες που θα πίναν στη μνήμη μου. Όλοι από τα streets, όλοι από τα streets. Όλοι μας κοιτάνε σκάμε την Καστήλ. Έχω σημάδι στο κεφάλι, το συν και το πλήν. Μυρίζουνε χασίς τα καινούρια μου Supreme. Τα λεφτά από το λογιστή μου μυρίζουνε σου πλήν. Έχω έρθει από το μέλλον, γι' αυτό δεν ήρθα πιο πριν. Δεν είσαι αλφα μέιλα, μα μία βήτα θα σε κάνει πέτ. Είστε ποιοι? Άμα κλείσουμε το net, η ομάδα μου πετάει, ήρθα πίσω με το jet. Το παίζω χαζός, με λένε true master. Το παίζετε ξύπνη, σας βλέπω κοιμάστε. Fake the beefy, ξανά δοκιμάστε. Ποιος κουνάει το όπλο, δεν είναι και gangster. Θα θέλει να έχω σαν εμένα, γνέτε σαν εμένα. Θέλει να μπει στον κύκλο, μιλάει σαν εμένα. Τα φοιτή για να μένα, γυρνάνε σε μένα. Έχω τα μάτια στην πλάτη, το μυαλό μου στο στέμα. Μέχρι στιγμής δεν έχει χάσει ούτε ένα. Ούτε ένα. Ναι. Γάμισε, το έκανα πώς γιατί από ό,τι καταλαβαίνω μπορεί να πηγαίνει στο τελευταίο κατευθείαν. Εντάξει, πάλι άλλο στυλ. Ναι. Δεν ήταν, ρε παιδί μου, όπως ήταν όλος ο υπόλοιπος δίσκος. Ήταν όπως θα περίμενε ένα τραγούδι Hawk με Mikapa. Πολύ καλό βγήκε. Ναι, στα μέτρα του Mikapa, αν δεν κάνω λάθος. Εντάξει, και στον δύο. Δεν μπορώ. Ναι, ναι, και ναι, στον ναι, δύο. Ναι, και στον ναι, δύο. Ναι. Πάμε τώρα στο τελευταίο τραγούδι UFO. Ρωτάνε αν είμαστε μασόνοι, ποιος στην πόλη τρέχει. Δυο γραμμάρια στην τσέπη, πες του να προσέχει. Σου πέ πως έχει πρόβλημα, οπότε θέλει ας έρθει. Είμαι στους δρόμους όλη μέρα, δεν με νοιάζει αν βρέχει. Όλα στο τοίχο διαμαντένια, χρυσά πλατινένια. Όλη την πόλη έχω στο πιάτο, δεν βλέπω κανένα. Νιώθω σαν τον Μπερλουσκόνη μέσα στο κομπρέ. Είναι τεράστια η ομάδα και πέσουμε μπάλα. Την κατεβάζω μου διάλεκ, εκπροσωπούμε Ελλάδα. Ένα ακριβό που καλή ρούμι, μια καλή σαμπάνια. Το μυαλό μου έχει πάρει φορά. Όλο σκέφτομαι κομπίνες, όλες τις ληστείες.
στα γενέθλιά του μια μέρα μετά. Rest in peace. Δεν είμαι ο Λάικ, ούτε ο Λέξ, δεν είμαι ο Σφίνο, είπο. Δεν είμαι ο Λό, δεν είμαι ο Σας και έχω δικό μου σκύπτρο. Είναι κακοί όλοι πολύ πίσω από το κινητό. Πίνω τσιγάρα και γελάω στο αυτοκίνητο. Ρόχι δρόση. Ανά σκαρφάλωσα εδώ πάνω, μπόσι κόγκ μέσα στη ζούγκλα. Πάτε το like. Α, ναι, όντως ρε μαλάκα. 12 στα 12. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά όλα είναι like εδώ πέρα. Είναι όπως είχες ακούσει ένα τραγούδι που είχε βγάλει ο Kendrick κάποια στιγμή που έλεγε ότι είναι ο καλύτερος από όλους και ανέφερε, ξέρω εγώ, 15 ονόματα όπως έκανε εδώ. Και είχαν θυχτεί αυτοί που δεν αναφέρθηκαν. Λογικό, ρε φίλε. Ναι, είναι κάτι αντίστοιχο. Εντάξει, εδώ δεν είπε ότι είναι καλύτερος ή όλα αυτά. Είπε ότι έχει το δικό του στυλ απλά. Ναι, του έκανε και shout out. Σίγουρα, σίγουρα. Τα πιτσιρίκια. Και είπε τα top ονόματα, ρε φίλε. Εντάξει, τη σκάρα, τέλειο outro. Έδωσε και το παίκτη στο Mad Club, ξέρω εγώ, που είχε γενέθλια χθες. Ναι, α, είχε γενέθλια bro. Μάλλον. Φοβερός δίσκος. Άλλο πράγμα. Άλλος ήχος για Ελλάδα. Άλλος. Ελπίζω ο κόσμος να το βλέπει αυτό στη σκηνή και να παίρνει έμπνευση να κάνει δικά του πράγματα και να μην ακολουθεί απλά κύματα. Που, okay, μπορούν να βγουν καλές δουλειές ακολουθώντας τα κύματα, αλλά αυτό είναι άλλο πράγμα, ρε μαλάκες. Είναι το τσουνάμι. Είναι το τσουνάμι. Ναι, ρε μαλάκα. Τι έχεις να πεις για αυτό το δίσκο, για πες μας λίγο. Ούτε ίδρωσα. Ναι. Μπρο, δεν σταμάτησα να χτυπιέμαι, ήταν πολύ καλό. Και θέλω να πω εδώ πέρα ότι είναι πολύ δυνατό σαν project, σαν δίσκο, σαν άλμπουμ, ρε φίλε, γιατί θα γυρίσω να το ξανακούσω όλο. Ισχύει. Δεν θα επιλέξω κάποιο τραγούδι. Θέλω από την αρχή μέχρι το τέλος, ξανά. Και επειδή είναι μικρό και έχει πολλά μικρά τραγουδάκια, είναι εύκολο να το κάνεις αυτό. Οπότε γουστάρω. Από το point of view κάποιου που δεν ακούει τόσο ελληνική μουσική και έρχεσαι περισσότερο από ξένα ακούσματα. Ναι, αυτό. Οπότε είναι ένα από τα λίγα albums εδώ στην Ελλάδα που, ας πούμε, σου λέω, θα το ξαναβάλω. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Γιατί έχει και έτσι λίγο τα beats και όλα αυτά. Μου θύμισε και κάποια τραγούδια που είπα πριν, κάποιους μεγάλους καλλιτέχνες, έτσι. Που είναι πολύ γαμάτα τα τραγούδια που, αυτά που αναφέρθηκα. Αυτό, μπρο, για μένα ένα scale από το 0 στο 10. Για πες. 8,5. Οκ, εντάξει, 8,5. Για μένα πιο πάνω. Για πιο πάνω. Δεν ξέρω, θα δείξει και με τα future listens. Σίγουρα. Αλλά για μένα σίγουρα στους δίσκους της χρονιάς, αν όχι ο δίσκος της χρονιάς. Δίσκος της χρονιάς για Ελλάδα μέχρι στιγμής, ό,τι έχω ακούσει, ναι. Το βάζω. Ναι. Αυτά για σήμερα. Γαμάτος δίσκος. Ελπίζω να βγει και ωραίο βίντεο. Από ό,τι κατάλαβα, βγήκε γαμάτο βίντεο. Έτσι. Κάντε subscribe. Comment από κάτω. Κάντε subscribe. Next. Εγκαμπανάκι. Κάντε like, κάντε follow τον Τάσο, κάντε follow την εκπομπή. Αυτό, γράψτε μας δίσκους που θέλετε να ακούσουμε, να κάνουμε reaction και ίσως κάποιους που δεν έχουμε ακούσει. Γιατί ίσως άμα υπάρξει κάποια περίοδος που δεν βγαίνουν τόσο συχνά projects, να πάμε σε πιο παλιά που δεν έχουμε ακούσει. Και έρχονται και ξενόφερτα albums. Έρχονται. Την επόμενη εβδομάδα έχουμε Metro Boomin. Επιτέλους ένας ξένος δίσκος φέτος. Με αυτά, ευχαριστούμε πολύ που το είδατε. Γεια σας. Peace.